Για να εκδώσετε τιμολόγιο B2G προς τον ΕΟΠΗ και προς το ΤΕΑΠΑΣΑ, αν έχετε σύμβαση μέσω του συλλόγου σας, αν ανήκετε σε περιοχή που έχει σύμβαση ο σύλλογός σας, μπαίνετε στις καταστάσεις ασφαλιστικών ταμείων, εδώ μας λέει ΕΟΠΗ, κάνετε έλεγχο των συνταγών σας. Να υπενθυμίσω ότι υπάρχει το κουμπάκι κάτω έλεγχος ηλεκτρονικών εκτελέσεων και διενεργειών χωρίς συνταγή για να επιβεβαιώσετε ότι ό,τι υπάρχει στην ΙΔΙΚΑ είναι και μέσα στο πρόγραμμά σας και πατάτε τον οδηγό υποβολής καταστάσεων. Εδώ βλέπετε τα στοιχεία και απλά επιβεβαιώνετε, δεν χρειάζεται κάποια αλλαγή. Επιβεβαιώνετε ότι έχετε τις αντίστοιχες συνταγές ανακατηγορία, επόμενο. Ορίζετε τα αντίτυπα που θέλετε για κάθε κατάσταση, επόμενο. Είπαμε για το ΤΕΑΠΑΣΑ, είναι μόνο αν ανήκετε σε σύλλογο που έχει σύμβαση με αυτό. Επόμενο. Έκδοση ηλεκτρονικού τιμολογίου, ΕΟΠΗ, είναι στο ναι, επόμενο. Εδώ τι αφορά τα στοιχεία δημοσίων συμβάσεων για τον ΕΟΠΗ, τα έχουμε συμπληρωμένα ήδη εμείς, οπότε πατάτε απλά επόμενο και εκδίδετε το τιμολόγιο B2G για τα φάρμακα προς τον ΕΟΠΗ. Μας περνάει στο τιμολόγιο του ΤΕΑΠΑΣΑ, επόμενο. Εδώ σας έχουμε τα στοιχεία που μας δόθηκαν από το ΤΕΑΠΑΣΑ, οπότε πατάτε απλά επόμενο. Εκδίδετε και το τιμολόγιο B2G προς το ΤΕΑΠΑΣΑ. Επόμενο. Είναι για το ναυτικό, ένα πίσω για τα εμβόλια. Είναι ναι, επόμενο. Πάλι είπαμε είναι τα στοιχεία συμπληρωμένα, είναι κοινά για τον ΕΟΠΗ. Επόμενο. Για το λιμενικό, επόμενο. Επόμενο. Όλα είναι, ό,τι χρειάζεται είναι συμπληρωμένο. Ραντεβού εμβολιασμών, αν έχετε, βάζετε τα ποσά και βγαίνει και αυτό. Ας δούμε για τον προσωπικό γιατρό. Εδώ μπορείτε να πατήσετε και να σας μεταφέρει κατευθείαν στο ΚΜΕΣ για να δείτε. Το ίδιο ισχύει και για τα ραντεβού. Βάζουμε το ποσό που έχουμε π.χ. 9. Επόμενο. Επόμενο. Και μας φτάνει στο σημείο που μας ρωτάει αν θέλουμε να βγάλουμε το ΚΜΕΣ. Το αφήνουμε στο επόμενο. Επιβεβαιώνουμε ότι είναι όλα τα τιμολόγια που θέλουμε να εκδώσουμε. Πατάμε OK, διαβιβάζονται στο ΚΜΕΣ και μπαίνουμε για να κλείσουμε. Μας ανοίγει από μόνο του το ΚΜΕΣ βασικά για να βγάλουμε το συνοδευτικό σημείωμα και την ετικέτα του φακέλου.